το κενό εδώ που είναι μαζεμένο και εδώ κάτι άλλο σκουριά πρέπει να είναι εδώ πέρα τώρα. Άρα πρέπει να πιάνει και το σίδερο εδώ μπροστά που έχει αποχέτευση από κάτω. Είναι του δρόμου όμως αυτό, δεν είναι εδώ του σπιτιού. Αποστόλη, σου στέλνω 51.770 για πάρτι, σου τερμάτισαν όλα.